Πετρονάκι. Πετώνε, λεμονάκι. Το ένα χαμένο γαμμό. Λεπτό. Πετώνε 2 χιλιόμετρα. Στα 100 λεπτά λοιπόν δεν έχω παιδάκι. Άρα, στα 50 παιδάκια που θέλουμε 100 παιδάκια. Στα 50 παιδάκια που θέλουμε 100 παιδάκια. Στα 50 λεπτά θα θέλουμε 100 παιδάκια και πούλεσαι το. Θα σε γαμίσω. Τι? Είσαι για πούτσο μαλάκα γκέι. Πούλεσαι το ρε. Έτσι κάνει που βαριέμαι να έρθω. Έτσι κάνει. Γιατί είναι αυτό. Γιατί δεν θα έκανες. Άμα πήγαινες θα έκανες. Πούλεσαι το λίγο γαμό. Στα 50 λεπτά στα 75. Πάλι πλάκα πούλεσαι το. Θα γαμίσω μαλάκα να πάω. Άντε να πεις. Άντε να πεις. Λοιπόν, στα 15 λεπτά πόσα παιδάκια? 30. Οπότε, 50 και 30, 80 λεπτά, 70. Άμα έρχεσαι θα μην θέλω αρχή ρε γαμμένη γαμιόλα. Πούλεσαι. Όχι ρε πούς. Πού πάει ρε γαμισέσαι. Οκ. Κοίτα, μπορείς να κάνεις τώρα 30. Αφού στα 15 λεπτά πέσουν 30 παιδάκια, κρατάμε τα 30 εμείς. Τώρα και να βρούμε τα λεπτά. Στα 50 λεπτά. Άκου λίγο. Ναι, στα 50 λεπτά. Στα 50 λεπτά παίρνουμε 100 παιδάκια. Οπότε 100 και 30, 130 παιδάκια. Ναι. Να! Ξέρουμε λέγατε 180. 150 είναι γιατί είναι 75. 75 παιδιά 7 και 7 14. Δεν πάει έτσι. Γιατί είναι παιδάκια. Και τα άλλα είναι λεπτά. Τα λεπτά δεν πάνε με ανθρώπου. Κοίτα με λίγο. Αφού είναι 70. Ακούς. Κοίτα με λίγο, Αλέξα. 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 Είναι 75 λεπτά. Κοίτα λίγο. Άμα προσθέσουμε 75. Τα 50. Κοίτα με λίγο. Περίμενε, άκουμε λίγο. Είναι 75 λεπτά. Αυτά. Ωραία. Κοίτα λίγο. Άστα πετάκια τώρα. Κάτω λίγο τώρα. Είναι 75 λεπτά. Άρα κάνουμε 75 και 75. Άκου να δεις. Περίμενε να σου πω. Και βγάζουμε 150. Σωστά. Ωραία. Άρα, 150 λεπτά, το 75 λεπτά το διπλάσιο, τα παιδάκια πόσα είναι? 75 λεπτά. Όχι το διπλάσιο, τραπλάσιο. Γιατί είναι το διπλάσιο, δεν είναι και 4. Κοίτα με λίγο. Μαλάκα, αυτή λέει, τα 2 λεπτά, στα 2 λεπτά 4 παιδάκια. Άκου Αλέξη. Φύγε! Άστο, θα το πω. Αλέξα, θα το πω. Αλέξα, 4 λεπτά, κάτσε λίγο. Κάθε ένα παιδάκι. Κάθε ένα λεπτό έχει 2 παιδάκια. Πάμε να ρωτήσουμε την Σαλακώστα. Οπότε, όχι ρε μαλάκα για μένα. Πεθαίνουν 2 παιδάκια. Πού να ρωτήσω για πουτζί. Όχι ρε μαλάκα, δεν γίνεται ρε φίλε, μαλάκα σε κομμάτι. Δεν είναι κομμάτι. Είναι 1 λεπτό, 2 παιδάκια. Στα 75 και 2 στα 50. Γιατί μου λέτε για τον αφό. Εγώ σε έλεγα σε λίγο. Έλα κάτω να ακούσει. Δεν μαλάκα, δεν λίγο. Όχι, θα με ακούσει για λίγο. Έλα κάτω, 50 λεπτά πόσο παιδάκια. 50 λεπτά πόσο παιδάκια. Ωραία. Στο 15 πόσο πεθαίνετε? Στο 15, 30. 100 και 30? Ναι. Εγώ και το 30 λέω. Είπες στα 50 λεπτά πόσο παιδάκια έχει βγάλει? Και μιλάς μετά στα 15? Ναι, 50 και 15 έχουν 5 λεπτά. Τι λες ρε? Πόσο να? Ναι, δεν βάζω, αλλά φάζεσαι. Λοιπόν, σε 25 που πρέπει να δει και το 50 τέλος το 10. Δεν είχαμε στο μιλήσει. Ωραία, θα ξεπλάσεις. Πώς, είσαι λεπτία. Εντάξει. Δεν είμαι από τώρα, από τους που πάμε στον πίκα θα γίνει. Πάμε πίκα θα γίνεις λεπτία όμως, εντάξει. Γύρω στις θέλεις, τι κάνεις άλλος. Εντάξει. Θα το πεις. Θα το πω τι θέλεις. Γιατί σε κάνει λεπτία. Και εγώ τώρα θα δώσω τις συνέπειες. Εντάξει. Τι γίνεται τις συνέπειες? Μικέτσι. Το βασχέρι, Λέσια! Ναι, βλάκα. Άμα σου κάνεις σαν τύχη σου πεις μια μέρα. Τελείωνε! Φάγε το κοντρόλ! Όλο τερορίστα! Να είπε, δεν φτάνει όμως. Φτάνει.
Χεράκι στην Κίνα, μια γελίτσα. Αχ, θέλω γελίτσα, έλα, ναι. Α, πανέμ, ωραία. Δείξε, τα... Μαλάκα, κάτι κομμάτια. Θα ζήσει. Μια μαμά. Τι λέει, μαλάκα. Μαλάκα, αυτή είναι χειρότερα. Από... Δεν τι κάνουμε, μαλάκα. Και οι άλλοι είναι κάνουν. Αυτό δεν είναι κομμάτι, δεν μπορώ να βρω. Έχει ήλιο ρε μαλάκα, να. Α, εσύ είναι κόμπλα, δε. Εγώ δεν είμαι Α, και εσύ είχες. Αλέξα, Μαλάκα, εγώ γιατί δεν είμαι καθόλου. δεν καταλαβαίνω διαφορά γιατί και το προηγήθηκες. Λίγο κόκκι. Πολύ λίγο, ναι. Δεκάδος. Τι να μεταξύ. Δεν το πιστεύω. Μαλάκα, θα το φέραμε κάπου. Είσαι έγκυος. Πού είναι η κορδελά. Είσαι εδώ. Λέω είσαι έγκυος, λέει εντάξει το ξέρω. Ναι, και εμείς. Και εμείς. Αυτή είναι με λεσβία. Ναι. Όχι να κάνουμε το τελειώσει, τελειώσει το πάμε με έγκυος. Αυτό γυρίσει. Λοιπόν, τώρα πάλι θα μου Ναι. Δεν έπαιζε γραμμένο καμιά μεγάλο. Σκέφτομαι να γίνω λεσβία. Δεν θέλεις το πολύ ακόμα. Μας μαλάκι την πλέκες. Για το πέλιο μιλάει. Όχι πολύ. Κάποιος είναι κομπλέ, αλλά το εγκόμενος είναι και τον πούσερ. Ποιο τέλειο στην παχή. Τι έφυγε το Κωνσταντινίδη. Ο Κωνσταντινίδης. Αυτό το βίντεο είναι στο Facebook, παρακαλώ, γιατί λέμε πολλά ονόματα. Θα ανεβεί το δικό μου. Α, όχι, βασικά πρέπει να ανεβεί γιατί να δει ότι το γκράζο είναι παπάρα στην αρχίδη. Η κόμενά του η ηθική πρώην του.